Όταν μιλάμε για τη συνθήκη της Λοζάνης, συνήθως θεωρούμε ότι είναι κάτι που αφορά στις σχέσεις Ελλάδος-Τουρκίας. Στην πραγματικότητα, η συνθήκη της Λοζάνης είναι κάτι πολύ, πολύ μεγαλύτερο. Οι σχέσεις Ελλάδος-Τουρκίας ήταν ένα από τα τμήματα της συνδιασκέψεως της Λοζάνης και όχι το βασικό. Το βασικό ήταν οι σχέσεις των νικητριών δυνάμεων με τη χαμένη Οθωμανική Αυτοκρατορία. Στο τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, του Μεγάλου Πολέμου, μία σειρά από συνθήκες, με πιο γνωστή αυτή των Βερσαλιών, ρύθμισαν τις σχέσεις των νικητριών δυνάμεων με τις ηττημένες χώρες. Η Τουρκία ανήκε στις ηττημένες χώρες. Η συνθήκη η οποία υπογράφει με την Τουρκία ήταν η συνθήκη των Σευρών, που ουδέποτε κυρώθηκε από κάποια χώρα και δυστυχώς κατέρευσε κατά την Υγρασιατική καταστροφή. Έπρεπε λοιπόν οι μεγάλες δυνάμεις να επαναδιαπραγματευτούν μία νέα συνθήκη με την Τουρκία. Και η επαναδιαπραγμάτευση ξεκίνησε στη Λοζάνη τον Νοέμβριο του 1922 και ολοκληρώθηκε τον Ιούλιο του 1923. Το βασικό χαρακτηριστικό αυτής της περίοδου είναι ότι οι μεγάλες δυνάμεις έχουν κάποιες πολύ συγκεκριμένες διεκδικήσεις, οι οποίες εμέσως διασυνδέονται με τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, διότι οι ελληνοτουρκικές σχέσεις παίζουν άλλοτε το ρόλο του καρότου και άλλοτε το ρόλο του μαστιγίου για να πιστούν οι Τούρκοι να αλλάξουν τη στάση τους. Ας ξεκινήσουμε από το τι ενδιέφερε τους συμμάχους. Τους ενδιέφερε πρώτα απ' όλα τι θα γίνει με την ελεύθερη ναυσιπλοεία στα νησιά, στα στενά. Ήταν βασικό θέμα για αυτούς. Και γι' αυτό το λόγο, όταν έγινε η πρώτη διαπραγμάτευση μεταξύ των συμμάχων και της νικήτριας και μαλικής Τουρκίας, ήταν το πρώτο ζήτημα που έθεσαν. Πότε έγινε αυτή η πρώτη διαπραγμάτευση? Δεν έγινε στην Λοζάνη, έγινε τον Οκτώβριο του 1922 στα Μουδανιά, μία μικρή κομμόπολη, η οποία βρίσκεται στη θάλασσα του Μαρμαρά. Εκεί οι σύμμαχοι ζήτησαν να παραμείνουν στην περιοχή των στενών του Βοσπόρου και των Δαρδανελίων συμμαχικές δυνάμεις μέχρι το τέλος της συνδιασκέψεως της Λοζάνης. Να μην υποχρεωθούν δηλαδή να εγκαταλείψουν αυτές τις περιοχές, αλλά να παραμείνουν μέχρι το τέλος. Οι Τούρκοι φυσικά αντέδρασαν και ως αντάλλαγμα, και εδώ μπαίνουν οι ελληνοτουρκικές σχέσεις, ή ανέξοδο δώρο θα μπορούσα εγώ να το πω, τους δόθηκε η Ανατολική Θράκη. Η Ανατολική Θράκη ουσιαστικά ήταν το αντάλλαγμα που δώσανε μεγάλες δυνάμεις στην Τουρκία για να διατηρήσουν τη φυσική τους παρουσία στη ζώνη των στενών. Αρχίζει η συνδιάσκεψη της Λοζάνης. Εκεί ο μεγάλος φόβος είναι ότι οι Τούρκοι θα τα βρουν με τους Σοβιετικούς. Ούτως ή άλλως, κατά την περίοδο της Υγρασιατικής εκστρατείας, οι Σοβιετικοί έχουν βοηθήσει με πολλά μέσα τους Τούρκους και Μαλικούς, με όπλα, με χρήμα, με στρατιωτικές συμβουλές από εμπειροπόλεμους αξιωματικούς και ο φόβος των συμμάχων είναι ότι οι Τούρκοι θα τα βρουν με τους Σοβιετικούς. Ασκούνται διάφορες πιέσεις και τελικώς, ενώ δεν ήταν το αναμενόμενο, οι σύμμαχοι διαπιστώνουν ότι η Τουρκία επιλέγει να υιοθετήσει τις δικές τους θέσεις. Το αντάλλαγμα που δίνεται την ίδια εκείνη η μέρα που η Τουρκία υιοθετεί τις θέσεις των συμμάχων ως προς τον διάπλου των στενών, ανακοινώνεται ότι η Ήμβρος και η Τένεδος, δύο νησιά με ελληνικό πληθυσμό, η Ήμβρος με απολύτως ελληνικό πληθυσμό, 9.500 άτομα, στα οποία είχαν προσθεθεί άλλες 10.000 πρόσφυγες από την περιοχή της Καλιπόλεως, η δε Ήμβρος με τα 2/3 Έλληνες δίδονται στην Τουρκία. Είναι το δεύτερο ανέξοδο δώρο το οποίο παίρνει η Τουρκία. Ανέξοδο για τους συμμάχους, εις βάρος δικό μας. Το τρίτο πράγμα που ζητούν οι σύμμαχοι είναι να
η περιοχή των στενών να θεωρηθεί αποστρατικοποιημένη ζώνη. Αυτό δεν είναι κάτι απλό. Οι Τούρκοι πάλι αντιδρούν και οι σύμμαχοι τους λένε μη στενοχωριέστε, δεν θα είστε μόνον εσείς αποστρατιωτικοποιημένη ζώνη, θα αποστρατιωτικοποιήσουμε και νησιά της Ελλάδος. Και έτσι αποστρατιωτικοποιήθηκε πλήρως η Λίμνος και η Σαμοθράκη. Και για να ολοκληρώσουμε την εικόνα, επειδή η Τουρκία εξακολουθούσε να αντιδρά, ετέθησαν περιορισμοί στη Λέσβο, στη Χίο, στη Σάμο και στην Ικαρία. Έτσι κλείνει αυτό το πράγμα. 4 ανέξοδα δώρα από πλευράς συμμάχων. Ανατολική Θράκη για να παραμείνουν στη ζώνη των στενών. Ήμβρος Τένεδος για να πάνε οι Τούρκοι με την πλευρά των συμμάχων στον διάπλου, στην ελεύθερη ναυσιπλοεία στα στενά. Αποστρατιωτικοποίηση Λίμνου Σαμοθράκης και περιορισμοί σε Λέσβο, Χίο, Σάμο και Ικαρία ως αντάλλαγμα για την αποστρατιωτικοποίηση των στενών. Βλέπουμε δηλαδή πώς οι ελληνοτουρκικές σχέσεις μπαίνουν από το παράθυρο. Τι άλλο ενδιέφερε τους συμμάχους εκτός από την ελεύθερη ναυσιπλοεία? Τους ενδιέφερε το θέμα της συνεχίσεως του καθεστώτος των διομολογήσεων. Είναι ένα καθεστώς το οποίο ξεκινάει από το 16ο αιώνα και έδινε απίστευτα προνόμια στους ξένους υπηκόους που βρίσκονταν στο έδαφος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ουσιαστικά είχαν απόλυτη φορολογική ατέλεια, είχαν νομική ασυλία ως προς τα εγκλήματα τα οποία διέπραταν στο έδαφος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και είχαν ένα απίστευτα προνομιακό καθεστώς σε κάθε επίπεδο. Οι σύμμαχοι ήθελαν να συνεχιστεί το καθεστώς των διομολογήσεων και μετά την επόμενη μέρα. Οι Τούρκοι όμως ήταν κάθετοι σε αυτό και ίσως ήταν το μοναδικό θέμα το οποίο έχασαν οι σύμμαχοι. Ένα άλλο σημείο που τους ενδιέφερε τους συμμάχους ήταν τι θα γινόταν με το λεγόμενο Οθωμανικό χρέος. Το Οθωμανικό χρέος ήταν μια εταιρεία η οποία είχε αναλάβει να δανείσει την Οθωμανική Αυτοκρατορία το 1872 όταν κατέρευσε οικονομικά. Ως αντάλλαγμα, το Οθωμανικό χρέος διαχειριζόταν μία σειρά από προϊόντα που έβγαιναν στην Τουρκία. Από τον καπνό, το βαμβάκι, τα ορυχεία, τα δέρματα, το χαρτί, τα σπίρτα. Ήταν κάτι σαν το δικό μας μονοπόλιο, αν θυμάστε, όπως ίσχυε πρώτου 1980. Η εταιρεία Οθωμανικό χρέος διαχειριζόταν τα έσοδα από όλα αυτά τα προϊόντα της Τουρκίας, έπαιρνε τα χρήματά της, πλήρωνε τους ομολογιούχους, τους μετόχους της δηλαδή, και ό,τι περίσσευε το επέστρεφε στην Τουρκία. Ο κύριος όγκος των ομολογιούχων ήταν Γάλλοι. Ήταν γύρω στο 60% αν δεν κάνω λάθος. Και υπήρχαν και Βρετανοί. Όχι τόσο πολύ, αλλά ενδιαφέρονταν πάρα πολύ. Τι αποφασίσαν στη συνθήκη της Λοζάνης? Αποφασίσανε το Οθωμανικό χρέος να διαμοιραστεί μεταξύ των χωρών εκείνων που είχαν στην κατοχή, είχαν πάρει στην κυριότητά τους εδάφη της πρώην Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Άρα αυτό αφορούσε και στην Ελλάδα. Για ποιες περιοχές όμως της Ελλάδος αφορούσε? Το αναμενόμενο θα ήταν να αφορά στις περιοχές που πήραν μετά το 1920. Όχι. Το Οθωμανικό χρέος αφορούσε σε όλα τα εδάφη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας όπως ήταν πρώτο 1912. Ουσιαστικά δηλαδή το Οθωμανικό χρέος βάρινε την Ελλάδα ως προς την Ήπειρο, τη Μακεδονία, τη Θράκη και τα νησιά του Αιγαίου και την Κρήτη, τη Σερβία, το Μαυροβούνιο, τη Βουλγαρία, μοιράστηκε δηλαδή σε περισσότερους για να μπορούν οι ξένοι ομολογιούχοι να διασφαλίσουν ότι θα πάρουν τα λεφτά τους. Τελευταίο σημείο που ενδιέφερε τους συμμάχους ήταν οι εταιρείες οι οποίες είχαν πάρει διάφορα συμβόλαια εκχωρήσεως δικαιωμάτων στο έδαφος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Κατασκευή λιμανιών ή διαχείριση λιμανιών, σιδηροδρόμων, ταχυδρομικών εταιριών, υδραγωγείων, φραγμάτων, όλα αυτά τα πράγματα τα διαχειρίζονταν ξένες εταιρείες. Οι Τούρκοι δέχτηκαν να συνεχιστούν τα συμβόλαια μέχρι το 1930, δηλαδή να παραμείνουν ενισχύει.
Αυτό διασφάλιζε κατ' ουσίαν τα περισσότερα από τα δικαιώματα των Τούρκων, των συμμάχων. Και εδώ έπαιξε ρόλο η ελληνοτουρκική διαμάχη. Πώς έπαιξε ρόλο? Όταν τελείωσε, όταν έγινε η Μικρασιατική καταστροφή, η στρατιά η ελληνική που βρισκόταν στην περιοχή της Θράκης είχε μεν καταρακωμένο ηθικό, αλλά δεν είχε εμπλακεί σε μάχες με τους Τούρκους, δεν είχε χάσει στρατιώτες, δεν είχε χάσει πολεμικό υλικό. Ήταν σε σχετικά άρτια κατάσταση. Βεβαίως, το βαρύ πολεμικό υλικό ήταν ήδη στη Μικρά Ασία και δυστυχώς κατά την υποχώρηση παρέμεινε εκεί. Μετά τον Οκτώβριο του 22, όλες οι μονάδες οι οποίες έφταναν σχετικώς συντεταγμένες από το Μικρασιατικό μέτωπο στην Ελλάδα, στέλνονταν επιτόπου στο μέτωπο της Θράκης. Εκεί εστάλει και ο στρατηγός Θεόδωρος Πάγκαλος, ο παππούς, ο οποίος έπρεπε να αντιμετωπίσει τρία προβλήματα. Το ένα ήταν οι Βούλγαροι και οι Κομιτατζίδες και οι Τούρκοι συνεργάτες τους. Το δεύτερο ήταν η συνεργασία πολλών κατοίκων της περιοχής με τέτοιες ομάδες. Και το τρίτο ήταν οι λιποταξίες. Και στα τρία ήταν εξαιρετικά αυστηρός. Αρκεί να σας πω ότι κάποια στιγμή, για να συνετίσει τους στρατιώτες για τις συνέπειες μιας λιποταξίας, μάζεψε κάποιες δεκάδες λιποτάκτες, εκατοντάδες λιποτάκτες, τους οποίους εκτέλεσε ενώπιον όλου του στρατεύματος στον Εύρο. Όπως αντιλαμβάνεστε, κόπηκαν μετά με το μαχαίρι λιποταξίες και σιγά σιγά με άγριο τρόπο κατόρθωσε να φτιάξει μία αρκετά συγκροτημένη στρατιωτική μονάδα. Αυτή ήταν η στρατιά του Εύρου. Επειδή απέναντι δεν υπήρχε ισχυρός τουρκικός στρατός παρά μόνο μια μικρή δύναμη χωροφυλακής, καθ' όλη τη διάρκεια της συνδιασκέψεως στη Λοζάνη, η κύρια απειλή ήταν ότι, προσέξτε να δείτε, εάν δεν σταματήσετε να λέτε αυτά που λέτε και δεν συμμορφωθείτε, θα αφήσουμε τους Έλληνες να προχωρήσουν προς την Κωνσταντινούπολη. Αυτή ήταν η διαρκής απειλή. Βεβαίως, ουδέποτε μας εδόθη άδεια να προχωρήσουμε προς την Κωνσταντινούπολη, αλλά ως απειλή παρέμεινε μέχρι και το τέλος, οπότε η Τουρκία συμφώνησε σε όλα. Το λέω αυτό διότι κλείνω τώρα, μιλάω ήδη 14 λεπτά. Καλό είναι να έχουμε τη μεγάλη εικόνα, η οποία μεγάλη εικόνα λέει ότι η Ελλάδα χρησιμοποιήθηκε είτε ως απειλή, είτε ως δέλεα για να πιστούν οι Τούρκοι στα βασικά που ενδιέφεραν τις μεγάλες δυνάμεις. Κλείνοντας, να πω το εξής. Στη συνθήκη της συνδιάσκεψης της Λοζάνης προσήλθαμε ως ηττημένοι. Κατορθώσαμε με τη διπλωματική ικανότητα και δυνότητα του Βενιζέλου να μετατρέψουμε μια εξαιρετικά δύσκολη κατάσταση σε μια έντιμη συνθήκη ειρήνης. Κατορθώσαμε όμως να διασώσουμε πολλά πράγματα, με πιο σημαντικό τον ελληνικό στόλο, τον οποίο ήθελαν οι Τούρκοι να πάρουν ως αποζημίωση, που αντιλαμβάνεστε πως αν γινόταν κάτι τέτοιο, τα ελληνικά νησιά στο Ανατολικό Αιγαίο θα βρίσκονταν υπό τον άμεσο κίνδυνο να καταληφθούν από την Τουρκία, χωρίς δυνατότητα δική μας να αντιδράσουμε.